Και επί τα αυτά, καθημερινά και διαχρονικά ζητήματα που απασχολούν τον πολίτη. Και επί τα αυτά, η εκπομπή της Euro τηλεόρασης με πρόσωπα από την τοπική κοινωνία που αναζητά απαντήσεις σε κέρια ερωτήματα, με αντικειμενικότητα και ειλικρίνεια. Και επί τα αυτά, με τον Φώτη Κουτσαμπάρη. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Άλλη μια εκπομπή και επί τα αυτά στους δέχτες σας, φθινοπορεινή, στην οποία θα ασχοληθούμε με την παράδοση. Και μάλιστα με την παράδοση μιας συγκεκριμένης πληθυσμιακής ομάδας των Ελλήνων, ίσως των γνήσιων Ελλήνων, όπως λένε και κάποιοι επιστήμονες, τους Σαρακατσάνους ή Σαρακατσαναίους. Καλεσμένος στην εκπομπή μας είναι ο πρόεδρος του Κέντρου Σαρακατσάνικων Μελετών, ο κύριος Γιώργος Μουτσιάνας, τον οποίο έχουμε ήδη δει στην οθόνη και τον καλωσορίζω και σας ευχαριστώ για που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας να είστε στην εκπομπή μας. Καλησπέρα κύριε Κουτσαμπάρη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ πολύ το κανάλι που δείχνει ευαισθησία στο λαϊκό πολιτισμό και εύχομαι να έχετε μια επιτυχημένη τηλεοπτική σεζόν. Εσείς είστε ο άνθρωπος που ασχολείται επισταμένος με τα θέματα των Σαρακατσαναίων, διατελέσατε από την αρχή κιόλας πρόεδρος των φοιτητών Σαρακατσάνων από την πορεία σας, πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Σαρακατσαναίων Ελλάδας, Πανελλήνια Ομοσπονδία, εντάξει, πώς λεγόταν, Σαρακατσαναίων, το λέω αυτό για τους τηλεθεατές μας, και μάλιστα κάποια στιγμή και ο καθηγητής Αντώνης Κέβας σας χαρακτήρισε και αετό των Σαρακατσάνων. Οπότε έχετε μακρά ιστορία την οποία συνεχίζετε. Και πώς θα ήθελα να μας πείτε ποια ήταν η αφορμή, το έναυσμα για να δημιουργήσετε αυτό το Κέντρο Σαρακατσάνικων Μελετών, το οποίο είναι νεοσύστατο. Όντως, το Κέντρο Σαρακατσάνικων Μελετών είναι ένα νεοσύστατο σωματείο με σκοπό και στόχο να αναπληρώσει ένα κενό που υπήρχε. Να συνδέσει τους Σαρακατσάνους με την πανεπιστημιακή κοινότητα, με την έρευνα, με τους ερευνητές. Όλα αυτά τα χρόνια που ασχολούμασταν με τους Σαρακατσάνους, πραγματικά αναδείξαμε πολλά στοιχεία της καθημερινότητας και του λαϊκού πολιτισμού. Εκείνο το οποίο δεν έγινε ποτέ οργανωμένα ήταν η έρευνα. Γι' αυτό αποφασίσαμε, έχοντας την τεχνογνωσία όλα αυτά τα χρόνια, μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι θέλουν να συμβάλλουν προς αυτήν την κατεύθυνση, να ενώσουμε δυνάμεις και πρώτη φορά να γίνει μια οργανωμένη προσπάθεια έρευνας και καταγραφής του λαϊκού πολιτισμού των Σαρακατσάνων. Και ήδη μάλλον αργήσαμε, διότι το πρωτογενή υλικό, οι άνθρωποι που ήταν βιωματικοί Σαρακατσάνοι άρχισαν να φεύγουν. Έφυγε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, άρα πρέπει να τρέξουμε για να μπορέσουμε να αντλήσουμε στοιχεία, να καταγράψουμε όλα αυτά που θέλουμε για να μπορέσουμε να ερευνήσουμε αργότερα οι επιστήμονες. Άρα πρέπει όλοι μαζί να ενώσουμε δυνάμεις, να εχνηλατήσουμε πραγματικά πτυχές του λαϊκού πολιτισμού των Σαρακατσάνων που δεν έχουν μελετηθεί μέχρι τώρα, για να μπορέσουμε να πετύχουμε αυτό που θέλουμε. Δηλαδή επιστημονικά να τεκμηριώσουμε το λαϊκό πολιτισμό μας. Τι είδους μελέτες και έρευνες δηλαδή θα πραγματοποιείτε με αυτό στο κέντρο αυτό? Έχουμε πολλές θεματικές ενότητες, η οποία κάθε ενότητα θα συνδέσουμε με ένα πανεπιστήμιο ή με μια ερευνητική ομάδα, θα δημιουργήσουμε ομάδες εργασίας και αυτές οι ομάδες θα μπορέσουν να φέρουν σε πέρας αυτό που θα σχεδιάσουμε μέσα από τη διαδικασία της επαφής που θα έχουμε με τους πανεπιστημιακούς. Θέλει χρόνο, είναι χρονοβόρα, θέλει χρήμα, θέλει πολύ εθελοντισμό για μας που είμαστε εθελοντές της παράδοσής μας, ούτως ώστε να μπορέσουμε κάθε θεματική ενότητα, είτε αυτό είναι η γαστρονομία, είτε είναι η ιστορία, είτε είναι πολιτισμός, είτε είναι η φορεσιά, είτε είναι τα επίθετα, είτε είναι οι τοπονυμίες. Έχουμε πάρα πολλές παραμέτρους οι οποίοι μπορούν να μελετηθούν. Αυτό θα κάνουμε. Κάθε θεματική ενότητα θα ερευνηθεί σε βάθος, ούτως ώστε μετά από ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, όταν υπάρχουν τα δεδομένα, θα μπορέσουμε να τα παρουσιάσουμε, να μπορέσουμε να γίνει κοινότητα και να γίνει για τη νέα γενιά, θέλουμε να δημιουργήσουμε μια βάση δεδομένων, ούτως ώστε ο κάθε επιστήμονας Έλληνας και μη που θέλει να μελετήσει αυτήν την πληθυσμιακή ομάδα να έχει μια επιστημονικά τεκμηριωμένη βάση δεδομένων. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι ένα φιλόδοξο σχέδιο, πάρα πολύ δύσκολο, το αντιλαμβάνονται όλοι, γιατί εμείς δεν είμαστε ούτε Υπουργείο,
ούτε ένας κρατικός φορέας που έχει χρήματα για να μπορέσει να κάνει αυτά. Προφανώς, ναι. Παρ' όλα αυτά όμως έχουμε τη θέληση, έχουμε τη γνώση, έχουμε το μεράκι για να το πετύχουμε και είμαστε σίγουροι ότι πραγματικά θα συμβάλλουμε προς αυτήν την κατεύθυνση. Και ποιες θα είναι όμως οι πηγές χρηματοδότησης, αφού όπως είπατε και εσείς δεν είστε δημόσιο ή εν πάση περιπτώσει ένας κερδοφόρος φορέας? Ο λαϊκός πολιτισμός θέλει χρήμα για να μπορέσει να κάνει έργο. Σίγουρα για να χρηματοδοτηθείς πρέπει να πείσεις αυτόν που θα σε χρηματοδοτήσει για αυτό που κάνεις. Γι' αυτό εμείς ξεκινάμε να οργανώσουμε όλο αυτό, να μπορέσουμε να είναι πιστευτές οι προτάσεις που θα κάνουμε. Έχουμε αρκετούς χορηγούς εθελοντές, λάτρεις του λαϊκού πολιτισμού και τους ευχαριστούμε, αλλά σίγουρα πρέπει να χρηματοδοτηθούμε και από διάφορα προγράμματα ελληνικά και ευρωπαϊκά. Έχουμε τους ανθρώπους, πρέπει όμως να δουλέψουμε σκληρά, να κάνουμε φακέλους οι οποίοι πραγματικά να πείσουν αυτούς τους ανθρώπους και είμαστε σίγουροι ότι εξάλλου ο λαϊκός πολιτισμός δεν χρειάζεται και πολλά χρήματα. Χρειάζεται, αλλά όχι πολλά. Νομίζουμε αυτά τα λίγα θα τα πετύχουμε για να μπορέσουμε να πετύχουμε το στόχο μας. Μάλιστα. Ήδη το Κέντρο Σαρακατσάνικων Μελετών έχει διοργανώσει μια ημερίδα που έγινε στο Πολιτιστικό Κέντρο Σταύρος Νιάρχος στην Αθήνα και αφορούσε βέβαια αυτή την αρχιτεκτονική των Σαρακατσαναίων. Ποια ήταν τα συμπεράσματα που προέκυψαν από αυτή την ημερίδα και να μας πείτε λίγο λόγια για αυτή τη διοργάνωση? Ναι, ξεκινώντας θέλαμε να έρθουμε σε επαφή με την ερευνητική και πανεπιστημιακή κοινότητα. Ο καλύτερος τρόπος είναι θέλαμε να συμμετάσχουμε σε αυτήν τη μεγάλη εκδήλωση που έκανε το Υπουργείο Πολιτισμού. Αρχιτεκτονική κληρονομιά, γεφυρώνοντας το παρελθόν με το μέλλον. Ευρωπαϊκές ημέρες πολιτισμού, καλεστήκαμε, ευχαριστούμε το Υπουργείο. Έγινε 26 με 28 Σεπτεμβρίου στην Αθήνα. Ήταν ανοιχτά και τα μουσεία που μπορούσε να πηγαίνει ο κόσμος και οι αρχαιολογικοί χώροι και έτσι και εμείς κάναμε το αντίστοιχο. Κάναμε μια ημερίδα, δεν έχουμε ακόμα επιστημονικές έρευνες για να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε τις δικές μας εργασίες, αλλά ήρθαμε σε επαφή με ανθρώπους που έχουν μελετήσει το Σαρακατσάνικο και έτσι είχαμε πολλές εισηγήσεις με σημείο αναφοράς το Σαρακατσάνικο καλύβι. Γι' αυτό είπαμε αρχιτεκτονική προσέγγιση. Οι Σαρακατσάνοι ως γνωστόν, θα το πούμε συνέχεια, ήταν ομάδες, άρα το καλύβι ήταν το σπίτι τους, το κονάκι τους. Το κονάκι, ναι. Και με βάση το κονάκι έγιναν πολλές θεματικές ενότητες στο Σταύρος Νιάρχος που είναι το κέντρο πολιτισμού. Ήρθαν πάρα πολλοί πανεπιστημιακοί, εξέφρασαν το ενδιαφέρον για να συμμετάσχουν σε αυτή τη διαδικασία που κάνουμε και αυτό ήταν το μεγάλο κέρδος. Τώρα, παράλληλα όμως, για να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε αυτή τη διαδικασία, σε συνεργασία με το Δήμο Βούλας Βάρης Βουλιαγμένης και με τον Δήμαρχο τον κύριο Κωνσταντέλο, κάναμε και μία δράση. Κατασκευάσαμε ένα πρόχειρο σαρακατσάνικο κονάκι στο Δήμο Βούλας, στο παραλιακό μέτωπο, με αποτέλεσμα να έχουμε την επίσκεψη πολλών παιδιών από τα γύρω σχολεία, τα οποία ήρθαν και τους ξεναγήσαμε στο κονάκι, ήρθε και ο Δήμαρχος, ήρθε όλη η τοπική κοινωνία για να γνωρίσουν μια ιδιαίτερη πληθυσμιακή ομάδα του Σαρακατσάνους που σε αστικές περιοχές όπως η Βούλα, Βάρη, Βουλιαγμένη, αντιλαμβάνεστε, δεν έχουν και εικόνα. Τα παιδιά ήρθανε, ενθουσιαστήκανε, ξεκινήσαμε την έρευνα από εκεί, ένα ερωτηματολόγιο το συμπληρώσανε για να δούμε τι βλέπουν αυτά τα παιδιά ανθρώπων που δεν έχουν σχέση με εμάς και έτσι πραγματικά αυτό το διήμερο ήταν εξαιρετικό. Από την πράξη στη θεωρία και με το κονάκι με το Δήμο, αλλά πήγαμε και στον Νιάρχος που εκεί πραγματικά είχαμε μια ευχάριστη έκπληξη, είχαμε πάρα πολύ κόσμο. Εμείς απευθυνόμαστε σε αυτούς οι οποίοι τους αρέσει ο λαϊκός πολιτισμός και θέλουν να το μελετήσουν. Και είχαμε αρκετούς ερευνητές από διάφορα πανεπιστήμια και αυτό μας έκανε, νομίζω αυτό κρατάω το θετικό, ότι όλα τα άλλα είναι εντάξει, αλλά πετύχαμε τον αντικειμενικό μας σκοπό. Δηλαδή να μας γνωρίσει η πανεπιστημιακή κοινότητα, το Μετσόβιο Πολυτεχνείο που συνεργαστήκαμε, η Ακαδημία Αθηνών και να γίνουμε συνομιλητές, συνεργάτες και συνερευνητές σε αυτήν την διαδικασία που εμείς προτάσουμε. Μάλιστα. Και ποιες θα είναι τώρα οι επόμενες δράσεις του Κέντρου Σαρακατσάνικων Μελετών? Εμείς σαν κέντρο, επιστημονικός φορέας, βασικό μας μέλημα είναι η έρευνα. Έχουμε την Ομοσπονδία μας, την Πανελλήνια Ομοσπονδία, την οποία υπηρετήσαμε και πραγματικά είναι ένα κομμάτι από τη ζωή μας.
των περισσότερων που συμμετέχουμε στην έρευνα. Έχουμε τους συλλόγους μας που κάνουν εξαιρετικές δουλειές, αλλά θα προσπαθήσουμε να καλύψουμε αυτό το κενό που είπαμε προηγουμένως. Τι πάμε να κάνουμε τώρα? Ήδη έχουμε σχηματίσει ομάδες εργασίας σε 8 περίπου θεματικές ενότητες. Αυτές οι ομάδες ήδη θα κάνουν το δικό τους προγραμματισμό, το δικό τους project, το δικό τους όραμα για αυτήν τη θεματική ενότητα και σιγά σιγά θα την κτίσουμε κάνοντας έρευνα, συλλογή στοιχείων. Πραγματικά θα μπορέσουμε να συνδέσουμε το παρελθόν με το μέλλον με αυτήν τη διαδικασία, με απότερο σκοπό όλες αυτές οι εργασίες να δημοσιευθούν στην πανεπιστημιακή κοινότητα, να σχηματιστούν, όπως είπαμε προηγουμένως, μια βάση δεδομένων. Μάλιστα. Ήδη έχουμε και μια συνεργασία και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Δρασίβολο τον Τζιάτσιο, τον καθηγητή της Πολυτεχνικής Σχολής του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο οποίος μας βοηθάει στο τεχνικό κομμάτι μαζί με όλους τους άλλους καθηγητές. Οπότε τα δεδομένα που θα έχουμε και θα τα κάνουμε σιγά σιγά, θα τα κτίσουμε, κύριε Κουζιαμπάρη, δεν είναι εύκολο. Μιλάμε τώρα για 6 μήνες, 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια, εκεί θα είναι τα πρώτα αποτελέσματά μας. Άρα ουσιαστικά εμείς τώρα δίνουμε το έναυσμα, όπως είπαμε, για να μπορέσουμε να κινητοποιήσουμε όλους τους επιστήμονες που θέλουν να συμμετάσχουν σε αυτές τις δραστηριότητες. Μάλιστα. Θα δούμε αυτή την πορεία έτσι όπως θα εξελιχθεί, κύριε Μουτσιάνα, και εύχομαι με συλλογή πολλών γνώσεων για τους Σαρακατσάνους, για τους οποίους βέβαια θα μιλήσουμε και τώρα. Να μας πείτε, θα ήθελα, ποια είναι τα βασικά στοιχεία που συνθέτουν την ταυτότητα των Σαρακατσαναίων. Ποιοι είναι οι Σαρακατσάνοι? Για να μπορέσουμε να είμαστε πιο χρήσιμοι στους τηλεθεατές μας, να πούμε πρώτα ποιοι είναι οι Σαρακατσάνοι. Αν και τους γνωρίζει η ελληνική κοινωνία. Γιατί είναι ανάμεσα σε όλους μας, ανάμεσα στην καθημερινότητα της ζωής. Οι Σαρακατσάνοι είναι η μοναδική ποιμενική ομάδα σκηνίτες κτηνοτρόφοι που υπήρχαν στο βαλκανικό χώρο. Ξεκινώντας πριν το 1800 από την περιοχή της Νότια Πίνδου, Αγράφων και Τζουμέρκων, εξαπλώθηκαν σε όλη την υπηρετική Ελλάδα και σε όλα τα Βαλκάνια. Μέχρι το 1950 περίπου τους συναντάμε να ανεβοκατεβαίνουν από τα παιδινά στα βουνά. Ήταν σκηνίτες, το καλοκαίρι στα ψηλά βουνά των Βαλκανίων και το χειμώνα σε περιοχές κοντά στη θάλασσα για να έχουν ήπιο κλίμα. Αυτό το ταξίδι τους διήρκησε για αρκετούς αιώνες και περίπου με τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ήταν ένα σημείο αναφοράς που πραγματικά σταμάτησαν αρκετοί να κάνουν ομαδικά αυτόν τον τρόπο ζωής και μετά το 50-60 που έγινε και η Αγροτική Επανάσταση και δεν υπήρχαν βοσκοτόπια, άρχισαν οι Σαρακατσάνοι σιγά σιγά εκεί που είχαν τις χειμερινές τους κατοικίες και εκεί που ξεχειμώνιαζαν, να βρίσκουν σιγά σιγά τόπο προσαρμογής, κατοικίες δηλαδή. Και όπως όλοι οι συνέλληνες, από την κτηνοτροφία πήγαν σε αγροτικές μη αστικές περιοχές και τους βρίσκουμε τώρα τον 20ο αιώνα και τη σήμερον ημέρα να είναι εξαπλωμένοι σε όλη την Ελλάδα και στη Βουλγαρία και να κάνουν ό,τι κάνουν οι άλλοι συνέλληνες, ασχολούνται με την καθημερινότητα. Προφανώς. Έχουν κάποια συγγένεια οι Σαρακατσάνοι με τους Βλάχους? Γιατί νομίζω αυτό ήταν ένα ζήτημα που απασχόλησε πάρα πολύ και τους επιστήμονες. Εάν υπάρχουν κοινά χαρακτηριστικά, ίσως. Επιστημονικά θα το δούμε. Είναι ένα ωραίο σημείο να το εξετάσουμε. Αλλά πραγματικά, σαν πραγματικά γεγονότα, οι Σαρακατσάνοι και οι Βλάχοι είναι δύο διαφορετικές πληθυσμιακές ομάδες. Οι Βλάχοι σκηνίτες ποιμένες χωρίς μόνιμη κατοικία, οι Σαρακατσάνοι, οι Βλάχοι οι οποίοι είχαν και μόνιμη κατοικία, είναι αυτοί που μιλούν τη βλάχικη γλώσσα, ενώ οι Σαρακατσάνοι έχουν την ελληνική. Ναι, τη βλάχικη γλώσσα. Απλώς η διαφορά που μας μπερδεύαν και μας έλεγαν ότι μοιάζουμε ήταν ότι πολλοί από τους Βλάχους ήταν και κτηνοτρόφοι. Αυτή είναι η διαδικασία. Εμείς πραγματικά σεβόμαστε την ιστορία των Βλάχων, εξάλλου το λέμε συνέχεια. Εμείς ήμασταν φτωχοί σκηνίτες, οι Βλάχοι είχαν και πλουσίους ανθρώπους, γι' αυτό και στην Αθήνα υπάρχουν τα μεγάλα κτίρια προσφορά των Βλάχων ευεργετών.
Δεν έχουμε κανένα θέμα. Μπορεί τότε με τα κουπάδια μας να συναντιέμασταν και να είχαμε κάποιες μικροδιαφορές, αλλά τώρα είμαστε φίλοι και με τους βλάχους εννοείται και ξέρουμε τον πολιτισμό των βράχων. Είναι κάτι πολύ δυνατό, για να μην ξεχνάμε ότι αυτοί οι άνθρωποι βγάζαν χρήματα σε όλη την Ευρώπη και έφεραν τα χρήματα στην Ελλάδα και κάναν μεγάλα κτίρια στην Αθήνα προσφορά στον ελληνισμό, και οι νεοέλληνες βγάζουν τα λεφτά, τα περισσότερα του ελληνικού δημοσίου, και τα πάνε στις φορολογικούς παραδείσους. Αυτό το λέμε γιατί είναι παρεξηγημένοι βλάχοι από μερικούς, θέλοντας να υποτιμήσουν κάποιες πληθυσμιακές ομάδες. Άρα, εν κατακλείδη, είναι δύο διαφορετικές ομάδες, οι οποίοι πραγματικά θέλουν να είναι μαζί και θέλουμε όλοι οι Έλληνες να είμαστε ένα ομογενές ενιαίο παζλ, γιατί ο ελληνισμός είναι ένα ενιαίο παζλ. Έτσι ακριβώς, ενιαίο παζλ, όπως το είπατε. Βέβαια, λένε ότι για τους Σαρακατσάνους ότι αυτοί μιλούσαν, είπατε και για τη γλώσσα, τη γνήσια ελληνική γλώσσα. Έτσι, και ότι η Σαρακατσάνικη λαλιά είναι. Ναι, μία από τις θεματικές που έχουμε είναι και η Σαρακατσάνικη λαλιά. Μελετείται, θα μελετηθεί. Τι σχέση έχει με τις άλλες πληθυσμιακές ομάδες που μιλούσαν τα ελληνικά, και από ό,τι βλέπω, και επειδή λίγο έχει προχωρήσει αυτή η έρευνα, είναι εννοείται ελληνική η γλώσσα, απλώς έχει τη λαλιά, τη δικιά μας, τη διαφορετική, την ποιμενική. Ναι. Διότι σαν κτηνοτρόφοι είχαμε και ποιμενικές ορολογίες. Μουσική λαλιά, ας πούμε, κατά κάποιον τρόπο. Έτσι ακριβώς. Άρα είναι ελληνικότατη, με ρίζες στην αρχαία Ελλάδα, όπως και άλλες πληθυσμιακές ομάδες. Ναι. Παλαιότερα υπήρχε η αρχή στους Σαρακατσάνους να κάνουν γάμους μεταξύ τους, για να μην φύγει κάποιος από το σύνολο. Αυτό διατηρείται και σήμερα, ή πόσο διήρκησε, και αν είναι αλήθεια τελικά? Κοιτάξτε, αν δούμε σε όλο τον κόσμο, η ενδογαμία είναι μία βασική παράμετρος για τη διαιώνιση αυτών των ομάδων. Και είναι λογικό, διότι έχει κοινά χαρακτηριστικά και βοηθάς ούτως ώστε να συντηρηθεί αυτή η διαδικασία. Όπως όμως όλες οι πληθυσμιακές ομάδες, τη στιγμή που οι Σαρακατσάνοι έχουν μπει στην ελληνική κοινωνία, αυτό πλέον δεν ισχύει. Θα ήταν ευχής έργο, γιατί θέλουμε εμείς να διατηρήσουμε τη σαρακατσάνικη παράδοσή μας. Απλώς επειδή η κοινωνία πάει μπροστά και έχει άρα χαρακτηριστικά, και ειδικά η νεολαία, αυτό που θέλουμε είναι, εμείς από εδώ και πέρα τους άλλους έχουμε σαρακατσάνικης καταγωγής Έλληνες, δηλαδή Σαρακατσάνοι. Άρα είναι η καταγωγή πλέον που θα προσμετράει από εδώ και πέρα, και φυσικά αν η ενδογαμία γίνεται, εμείς δεν θα πούμε όχι, θα είναι ευχάριστο για μας, για να διατηρήσουμε, να πάμε λίγο πιο πέρα χρονικά το DNA μας και την φυλή μας. Μάλιστα. Εσείς είπατε ότι η Σαρακατσάνους έχει και στη Βουλγαρία, και γνωρίζουμε καλά, όταν είσαστε εσείς πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Σαρακατσαναίων, ότι κάνατε ενέργειες έτσι ώστε να αποδοθεί η ελληνική ηθαγένεια και στους Σαρακατσάνους της Βουλγαρίας, και μάλιστα πετύχατε να πολιτευτεί ο πρόεδρος εκεί, των εκεί συλλόγων των Βουλγάρικων, να πάρει την ηθαγένεια αυτή. Ποια είναι η εξέλιξη σε αυτή όλη την υπόθεση που τρέχατε εσείς ως πρόεδρος? Εάν, κύριε Κουτσαμπάρη, πρέπει να κρατήσω κάτι από την μεγάλη πορεία που είχαμε αυτά τα χρόνια, όλοι εμείς η παρέα που κάναμε, που προσφέραμε στην Ομοσπονδία, είναι το θέμα της ελληνοποίησης των Ελλήνων της Βουλγαρίας, των Σαρακατσάνων. Όταν το ξεκινήσαμε δεν το πιστεύαμε, διότι είναι ένας αγώνας πάρα πολλών ετών. Την τελευταία 7ετία, 8ετία βρήκαμε ανθρώπους ευαίσθητους στο Υπουργείο, οι οποίοι αυτό που εμείς πιστεύαμε και οι Σαρακατσάνοι της Βουλγαρίας θέλανε, δηλαδή να πάρουν την ελληνική ηθαγένεια, έγινε πραγματικότητα. Πραγματικά ήταν ένα πολύ δύσκολο εγχείρημα, γιατί εμείς απλοί άνθρωποι καταφέραμε κάτι που δεν καταφέραν τα προηγούμενα χρόνια άνθρωποι οι οποίοι ήταν αντιπρόεδροι της Βουλής, υπουργοί με μεγάλα απόσταση στην ελληνική κυβέρνηση. Παρ' όλα αυτά όμως εκείνο που καταλάβαμε είναι ότι αν θέλεις κάτι το πετυχαίνεις. Και εκείνο πραγματικά που μας στεναχώρησε λίγο είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που πήγαιναν εκεί, έκαναν κουρμπάνια, έκαναν χορούς, έκαναν τραγούδια, δεν κατάλαβαν την ανάγκη αυτών των ανθρώπων. Η ανάγκη τους ήταν να έχουν αυτό το ηθικό πλεονέκτημα, μια αποκατάσταση από την ελληνική κοινωνία. Το κάναμε και ευχαριστούμε την ελληνική κυβέρνηση, αυτή την κυβέρνηση, γιατί πραγματικά έδειξε μεγάλη, μα πολύ μεγάλη μεγαλοκαρδία. Χαρήκαμε όταν οι υπουργοί
μας ακούγανε όταν πήγαμε στην αρχή, γιατί μετά μπήκε το νερό στο αυλάκι. Να σκεφτείτε μόνο, όταν είχαμε πάει στην Βουλή και ήταν πολλοί υπουργοί σε ένα meeting που κάναμε με την Ομοσπονδία των Σαρακατσάνων της Βουλγαρίας, η αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας, η Μαρία Ιμπέλοβα, είπε το αμίμητο. Λέει στον Υπουργό, κύριε Υπουργέ μου, εγώ είμαι 40 χρονών. Μιλούσε και λίγο σαρακατσάνικα. Άμα, λέει, πάρω την ελληνική ηθαγένεια, δεν θα ξαναεκλεγώ στην Βουλή της Βουλγαρίας, γιατί είναι εκλεγμένη με το κυβερνών κόμμα. Μάλιστα. Αλλά, λέει, εγώ θέλω να πεθάνω Ελληνίδα. Αυτό τους συγκλώνει σε όλους. Με αποτέλεσμα να τρέξει η διαδικασία. Ήδη αρκετοί Σαρακατσάνοι της Βουλγαρίας ετοιμάζουν τους φακέλους για να πάρουν την ελληνική ηθαγένεια. Έχουμε πολλούς φακέλους που είναι στην πρεσβεία των Ελλήνων στη Σόφια της Ελλάδος. Εκεί υπάρχει μια δυσλειτουργία. Πραγματικά εκεί έχουμε ένα μικρό παράπονο, γιατί δεν εξυπηρετηθήκαμε όπως έπρεπε από την πρεσβεία. Έπρεπε η πρεσβεία επιτόπου να πάει και να βοηθήσει τους Σαρακατσάνους να κάνουν αυτή τη διαδικασία. Δυστυχώς η διαδικασία γίνεται μέσα από την Ομοσπονδία των Σαρακατσάνων της Βουλγαρίας, με ένα κόστος για όλους αυτούς. Παρ' όλα αυτά όμως είναι ενθουσιασμένοι. Φέτος που πήγαμε στο αντάωμα της Βουλγαρίας μας δέχθηκαν σαν, τι να σας πω, αισθανθήκαμε πολύ άσχημα από την αγάπη αυτών των ανθρώπων, την τόση πολύ μεγάλη αγάπη, και πραγματικά νομίζω ότι αυτό προχωράει. Ήδη μερικοί δεξιά-αριστερά λένε ότι το θέμα του Σαρακατσάνων της Βουλγαρίας δεν θα είναι πολλοί αυτοί οι οποίοι θα πάρουν την ελληνική ηθαγένεια για λόγους φορολογικούς, μήπως έχουν συνέπειες φορολογικές. Δεν υπάρχει, δίνω μια απάντηση σε όλους αυτούς τους κακοπροαίρετους, ότι δεν υπάρχει τίποτε. Οι Σαρακατσάνοι της Βουλγαρίας κατά δεκάδες παίρνουν την ελληνική ηθαγένεια, εγγράφονται στη Θράκη που έχουμε πρόβλημα πολύ μεγάλο δημογραφικό, δεν έχουν καμία φορολογική επιβάρηση γιατί είναι σαν τους κατοίκους εξωτερικού, λόγω επαγγέλματος τα γνωρίζω αυτά, άρα δεν υπάρχει κάτι το αρνητικό, υπάρχουν μόνο θετικά. Και δεν θα ξεχάσω μία μικρή κοπελίτσα η οποία έκανε τα χαρτιά της και όταν με συνάντησε έκλαιγε και έλεγε σας ευχαριστώ πολύ κυρία Μουτσιάνα, γιατί πλέον έρχομαι στην Ελλάδα και λέω ότι είμαι Ελληνίδα. Μέχρι τώρα μου λέγανε ότι είμαι Βουλγάρα, παρόλο η κοπέλα που σπούδαζε στην Ελλάδα και ήξερε άπτιστα τα ελληνικά. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι είναι ένα εθνικό έργο αυτό και ευχαριστούμε την ομάδα που είχαμε, όλο το Διοικητικό Συμβούλιο τότε και την ελληνική κυβέρνηση, το λέω για δεύτερη φορά γιατί προσπαθήσαμε τα πρώτα χρόνια να το κάνουμε αυτό. Εννοείται ότι όλοι ήταν αρνητικοί στην προηγούμενη διακυβέρνηση και στην τωρινή μας άκουσαν και ένα δίκαιο αίτημα πολλών ετών, από το 40 και είναι εκεί οι Σαρακατσάνοι όταν κλείσαν τα σύνορα, από το 45-80 χρόνια είχαν μια κρυφή ελπίδα να γίνουν Έλληνες. Και τότε, κύριε Μουτσιάνα, νομίζω ότι έγιναν και κάποιες προσπάθειες μετεγκατάστασης των Σαρακατσάνων της Βουλγαρίας. Δηλαδή τώρα εγγράφονται, όπως είπατε, στη Θράκη. Αλλά νομίζω είχε γίνει και προσπάθεια να εγκατασταθούν στη Θράκη. Όχι, δεν έγινε καμία προσπάθεια. Είναι λίγο διαφορετικά πράγματα. Είστε γνώστες του αντικειμένου, αλλά είναι θέμα στα Σκόπια. Ναι, αυτό έγινε στα Σκόπια. Στα Σκόπια, ναι. Μπράβο. Όταν έγινε ο Τίτο, ήταν μεγάλος πολιτικός και το καταλάβαμε όλοι, όταν το 1967 κατάλαβε ότι οι Σαρακατσάνοι της Ιουγκοσλαβίας δεν πρόκειται ούτε να γίνουν Ιουγκοσλάβοι και ούτε να μπορέσουν να αφομοιωθούν, τους έδωσε το ελεύθερο και ήρθανε στο Ελευθέρω Κορδελιού, γύρω στις 5-6 χιλιάδες. Αντίστοιχα όμως, οι Σαρακατσάνοι της Βουλγαρίας, ο Ζίφκοφ τότε, δεν είχε αυτή την προνοητικότητα, τους πήρε τα πρόβατα το 1958, τους άλλαξε τα επίθετα, το όνομα του πατέρα έγινε επίθετο, γιατί σου λέει σε 50-70 χρόνια δεν θα υπάρχει διαδικασία αυτή. Παρόλα αυτά όμως, μετά που έπεισε ο κομμουνισμός το 1981, οι άνθρωποι οργανώθηκαν σε ομοσπονδία και τώρα είναι πολύ ευχάριστο να πηγαίνει στο αντάμωμά τους, που είναι το τελευταίο Σαββατοκύριακο του Αυγούστου στη Σλίβεν, προς τη Μαύρη Θάλασσα, Ανατολική Βουλγαρία, και να βλέπεις να γεματίζει η ελληνική σημαία και φυσικά η βουλγάρικη και τα παιδάκια να χορεύουν και να τραγουδάνε τα ελληνικά σαρακατσάνικα τραγούδια. Άρα η εθνική συνείδησή τους έμεινε και επιστέγασμα αυτό νομίζω είναι και το καλύτερο δώρο, ότι πλέον θα είναι και Έλληνες πολίτες, ούτως ώστε θα μπορέσουμε να μιλάμε με πάρα πολύ υπερηφάνεια για τους Έλληνες Σαρακατσάνους της Βουλγαρίας. Μάλιστα. Να δούμε εδώ το αντάμωμα, τι γίνεται με το κάθε ετήσιο αυτό αντάμωμα που γίνεται στο Περτούλι,
των Τρικάλων και βέβαια είναι και αυτή η παράδοση ετών. Εκεί πώς εξελίσσεται? Εντάξει, στην Ελλάδα το οργανωμένο Σαρακατσάνικο Πολιτιστικό Κίνημα, η Ομοσπονδία, διοργανώνει το Πανελλήνιο Αντάμωμα που γίνεται στο Περτούλι. Παράλληλα γίνονται αρκετά τοπικά ανταμώματα σε όλη την Ελλάδα και δίνεται ευκαιρία στους ανθρώπους που είναι σε γεωγραφικές περιοχές να ανταμώνουν τοπικά. Αλλά η εκδήλωση η οποία συστηνόμαστε και συστηθήκαμε στο κοινό ήταν το Πανελλήνιο Αντάμωμά μας. Όλοι το ξέρουν αυτό, γίνεται το τελευταίο Σαββατοκύριακο του Ιουνίου στα Περτουλιώτικα Λιβάδια και είναι πραγματικά μια αντάμωση όλων των Σαρακατσάνων. Πρώτοι χρησιμοποιούσαμε τη λέξη αντάμωμα και είμαστε πολύ χαρούμενοι, κύριε Κοζαμπάνη, που το χρησιμοποιούν τώρα όλοι. Τη λέξη αντάμωμα. Δηλαδή μια μαγική λέξη να ανταμώνεις με φίλους, συγγενείς, ανθρώπους οι οποίοι έχεις την ίδια ρίζα και την ίδια καταγωγή. Μάλιστα. Και ποιες, πέρα από το αντάμωμα, ποιες άλλες παραδόσεις έτσι, των Σαρακατσαναίων θεωρείτε ότι πρέπει να διατηρηθούν ζωντανές στον χρόνο και θα κάνετε αυτή την προσπάθεια? Είτε με το κέντρο βέβαια ερευνών, είτε με τους συλλόγους. Κοιτάξτε, οι σύλλογοι πετύχανε αυτό που έπρεπε να κάνουν. Άριστα. Μπορέσανε, μετά που οι Σαρακατσάνοι σκορπίστηκαν και μπήκαν στους ημιαστικούς και αστικές περιοχές, να κρατήσουν τη φλόγα των Σαρακατσάνων ζωντανή. Οι σύλλογοι κρατήσαν την παράδοση και τώρα νιώθουμε όλοι υπερήφανοι, όπως και οι άλλες πληθυσμιακές ομάδες. Τώρα μιλάμε για τους Σαρακατσάνους, να μην θεωρηθεί ότι είμαστε μόνο εμείς. Όλοι οι σύλλογοι και ο λαϊκός πολιτισμός στηρίζεται σε αυτή την προσπάθεια που κάνανε οι σύλλογοι των κατατόπων Ελλήνων. Άρα και οι δικοί μας οι σύλλογοι πέτυχαν αυτό που έπρεπε. Αυτή τη στιγμή να έχουμε σε κάθε νομό και σε κάθε γεωγραφική περιοχή ή δήμο ένα σύλλογο για να μπορούν τα παιδιά μας να μάθουν τους χορούς, τα τραγούδια και τις παραδόσεις μας και να κοινωνικοποιούμαστε μέσα από τη διαδικασία. Παράλληλα όμως πρέπει να κρατήσουμε ζωντανή και επιστημονικά αυτήν την κουλτούρα. Διότι σε βάθος χρόνου, σας είπα προηγουμένως, ήμασταν Σαρακατσάνοι, έγιναμε τώρα Σαρακατσάνικης καταγωγής. Αργότερα δεν ξέρουμε τι επιφυλάσσει στο μέλλον. Άρα για να μην χαθούμε σαν φιλετική ομάδα, πρέπει όλα αυτά να μελετηθούν για να μπορέσουν οι επιστήμονες του μέλλοντος να μιλάνε κάποτε ότι υπήρχε μια ομάδα ανθρώπων που ήταν ποιμένες, που είχαν αρχές, αξίες, ήθη, έθιμα, παραδόσεις. Εκείνο που εμείς προσπαθούμε και το λέμε πάντα που ασχολούμαστε με τον λαϊκό πολιτισμό είναι πρώτον να αναπτύξουμε τον άνθρωπο, γιατί ο άνθρωπος είναι πίσω από όλα. Τις αξίες του ανθρώπου, την αλληλεγγύη, την ανθρωπιά, τον σεβασμό, την τσίπα, μία λέξη η οποία εκλείπει σήμερα, που ουσιαστικά είναι ο σεβασμός. Όλα αυτά και επιστημονικά και καθημερινά εμείς με τον φορέα, η Ομοσπονδία και οι σύλλογοι από την άλλη πλευρά νομίζουμε ότι πρέπει να πηγαίνουμε παράλληλα για να μπορέσουμε να πετύχουμε το ποθούμενο. Δηλαδή ο λαϊκός πολιτισμός των Σαρακατσάνων να έχει τη θέση που του αρμόζει στην ελληνική κοινωνία και στην παγκόσμια κοινότητα. Η νεολαία συμμετέχει σε όλες αυτές τις εκδηλώσεις? Είπατε σε κάθε περιοχή υπάρχει ένα σύλλογος, αλλά δημιουργούνται νέοι σύλλογοι από νέους ανθρώπους. Εμείς είμαστε πολύ ευχαριστημένοι και στην Ομοσπονδία που είχαμε, αλλά τώρα και στο φορέα, ότι υπάρχουν πολλοί νέοι οι οποίοι τους αρέσει ο λαϊκός πολιτισμός. Κάποτε δεν ήταν της μόδας. Τώρα τα τελευταία χρόνια ο λαϊκός πολιτισμός είναι στα πάνω του. Ίσως αυτό συμβάλλανε και τα πολιτιστικά σωματεία που κάνουν ένα πολύ μεγάλο έργο, μα πολύ μεγάλο έργο, και αυτό το είδαμε, κύριε Κοζαμπάρη, όταν έγιναν τα συλλαλητήρια. Ως γνωστόν, το μεγάλο συλλαλητήριο της Θεσσαλονίκης, μαζί με την ομάδα του Μίκη το Θοδωράκη, έκαναν οι ομοσπονδίες των πολιτιστικών συλλόγων. Εκεί αισθανθήκαμε πολύ υπερήφανοι, διότι όλοι εμείς βάλαμε το εμείς πάνω από το εγώ. Δημιουργήσαμε ενώσαμε τις φωνές μας και εκεί φάνηκε πόσο συμπαγές είναι το κομμάτι του ελληνισμού. Πόσα κενά έχουν οι Έλληνες μεταξύ τους. Και πραγματικά αυτό εμείς από τη δικιά μας πλευρά σαν Σαρακατσάνοι, αλλά νομίζω και τα άλλα πολιτιστικά σωματεία, προσπαθούμε να τα αναδείξουμε, να ποτίζουμε το δέντρο της Ελλάδος, δηλαδή όλο αυτό που κάνουμε ουσιαστικά, τι κάνουμε, στηρίζουμε το ελληνικό έθνος, στηρίζουμε την Ελλάδα μας. Είναι το οποίο το λέμε και τώρα, το λέγαμε και παλιά, ο λαϊκός πολιτισμός και η παράδοση είναι η Ελλάδα που αντιστέκεται. Μάλιστα.
Άρα αυτό θα είναι και το μήνυμα στην νέα γενιά για τη σημασία που έχει η διατήρηση της πολιτιστικής παράδοσης, κύριε Μουτσιάνα. Η νέα γενιά πρέπει να την εφοδιάσουμε με εφόδια, να της δώσουμε εφόδια για να μπορούν να αντιστέκονται και να μην δέχονται χωρίς κριτική σκέψη όλα αυτά τα ξενόφερτα ήθη, έθιμα, παραδόσεις. Έχουμε γαστρονομία, έχουμε ιστορία, έχουμε αρχές, έχουμε αξίες. Αυτές πρέπει να τις ξέρει η νεολαία μας, η δικιά μας η νεολαία τα ξέρει, ούτως ώστε να μπορεί να έχει κριτική ικανότητα σε όλα αυτά τα οποία κάθε μέρα ποτίζουν το μυαλό των παιδιών μας. Ήδη ο νέος τρόπος επικοινωνίας, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, όλα αυτά τα οποία τα παιδιά μας από το πρωί μέχρι το βράδυ ασχολούνται, είναι προς την αντίθετη κατεύθυνση. Εμείς δημιουργούμε ένα ανάχωμα για να μπορέσουμε αυτά τα παιδιά να αντιδράσουν σε όλα αυτά, να τα φιλτράρουν, να πάρουν τα θετικά και να διώξουν τα αρνητικά, τα οποία θα είναι επιζήμια και για τα παιδιά, αλλά και για το ελληνικό έθνος. Μάλιστα. Προσωπικά, εκτός από αυτή την εμπειρία που είχατε, που σημαντική ήταν βέβαια για την ελληνική ηθαγένεια που αποδόθηκε σε Σαρακατσάνους Βούλγαρους, στον πρόεδρο αρχικά και φυσικά θα δοθεί και σε άλλους, και το θεωρείτε πολύ σημαντικό. Ορθώς. Ποια άλλη εμπειρία από όλη αυτή τη δραστηριότητά σας με τους συλλόγους, τώρα με το κέντρο, θεωρείτε έτσι ήταν για σας σημαντική? Ναι, εάν μιλήσουμε σε προσωπικό επίπεδο, το ότι εμείς σαν Ομοσπονδία Σαρακατσάνων, πέρα από την ελληνική ηθαγένεια, που νομίζω ότι είναι η κορονίδα, ναι, και είναι κάτι που πραγματικά μας ικανοποιεί απόλυτα. Το ότι οι Σαρακατσάνοι ήταν οι πρώτοι ομιλητές στο Συλλαλητήριο της Θεσσαλονίκης και στην Αθήνα από τους διοργανωτές ήταν πάρα πολύ σοβαρό, διότι αναδείξαμε τη συμμετοχή που είχαν οι Σαρακατσάνοι στους αγώνες του 1921. Ας μην ξεχνάμε ότι το 1908 στην Αγία Μαύρα της Λευκάδος όλοι οι οπλαρχηγοί της εποχής και οι μεγάλοι αγωνιστές κάνανε μία μάζοξη και βγάλανε τον Σαρακατσάνο Αντώνη Κατσαντώνη προεπαναστατικό αρχηγό της Επανάστασης, παρόντος του Κολοκοτρώνη, του Παπαδόπουλου, του Καραϊσκάκη και όλων των άλλων, του Λιακατά, μεγάλων οπλαρχηγών της εποχής. Αυτό τι σημαίνει? Ότι αν ο Κατσαντώνης δεν είχε τραγικό θάνατο, θα ήταν στη θέση του Κολοκοτρώνη ο αρχηγός της Επανάστασης του 1921. Άρα και αυτό που αναδείξαμε, τον μεγάλο ρόλο που έπαιξαν οι Σαρακατσάνοι στο 1921, ήταν πραγματικά κάτι για μας πάρα πολύ καλό, διότι ήταν για τα 100 χρόνια και μπορέσαμε για τα 200 χρόνια και μπορέσαμε και αναδείξαμε αυτήν την συμμετοχή των Σαρακατσάνων και τον πρωταγωνιστικό ρόλο. Επίσης κάτι που πραγματικά μου άρεσε και νιώθουμε ευλογημένοι που το πετύχαμε, είναι ότι πετύχαμε τα τελευταία χρόνια να έρχονται παιδιά Σαρακατσάνων της Βουλγαρίας στη Χαλκιδική, στην κατασκηνώση Γιούπη, να μένουν μία εβδομάδα εδώ, να συνδυάζουν μαζί με τα παιδιά των Ελλήνων. Αυτή η Σαρακατσάνικη κατασκήνωση ήταν πραγματικά κάτι που εμάς μας συγκλώνησε, διότι είδαμε παιδιά Ελλήνων και παιδιά Σαρακατσάνων της Βουλγαρίας επί μια εβδομάδα να είναι εκεί, να μπορούν μέσα από τα θετικά που έχει μια κατασκήνωση, από τη θάλασσα, τις ανθροπηδιές, το απόγευμα να κάνουν πράγματα που έχουν σχέση με τον πολιτισμό των Σαρακατσάνων με πολύ μεγάλη αγάπη. Και ένα θα σας πω μόνο, ότι εκεί είχαμε κάνει ένα κονάκι και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Αχιλλέα τον Τιμπραλέξη, τον ιδιοκτήτη των κατασκηνώσεων Γιούπη στην κρυοπηγή Χαλκιδικής, ο οποίος μας επέτρεψε και κάναμε ένα κονάκι. Παιδιά τα οποία δεν έχουν σχέση ούτε με κονάκια ούτε με καλύβια. Όταν κάναμε κάποιες προτεραιότητες για να κοιμηθούν μέσα, μαλώνανε ποια παιδιά θα κοιμούνται το βράδυ στο κονάκι των Σαρακατσάνων. Αυτό δείχνει ότι πραγματικά μπορέσαμε και πετύχαμε αυτό που θέλαμε. Να συνδυάσουμε την ψυχαγωγία, τον αθλητισμό, τον πολιτισμό, τη σαρακατσάνικη κουλτούρα. Αυτό ήταν επίσης ένα από τα σημεία τα οποία μας σημάδεψαν στην διαχρονική πορεία. Επίσης αυτό το οποίο πραγματικά μας έδωσε το έναυσμα για να γεφυρώσω αυτά τα δύο που λέγαμε, ότι ξεκινήσαμε να κάνουμε μια υποτυπώδη έρευνα πριν τον κορονοϊό. Εκεί κατάλαβαμε την ανάγκη ότι πρέπει να υπάρχει ένας φορέας ανεξάρτητος, ο οποίος θα κάνει focus μόνο στην έρευνα, γι' αυτό κάναμε αυτόν τον φορέα. Επίσης,
για να δώσω μια υπεραξία σε αυτό που κάνουμε στο φορέα και γιατί πραγματικά εμείς πρέπει να από παραδείγματα άλλων να παραδειγματιζόμαστε. Όταν ξεκίνησε στις Σέρρες υπάρχει ένα μουσείο, το μοναδικό μεγάλο μουσείο Σαρακατσάνων. Τότε το ξεκίνησε ένας εμπνευστής, ο Βασίλης ο Τζαούσης. Και όταν το ξεκίνησε ήταν πρόεδρος του Συλλόγου Σαρακατσαναίων στις Σέρρες. Πήγε στην Αθήνα και λέει στους ανθρώπους του Υπουργείου: θέλω να κάνω ένα μουσείο. Τους λένε τότε οι υπεύθυνοι: κύριε Τζαούση, πρέπει να κάνετε ένα άλλο σωματείο, όπως κάνουμε τώρα εμείς στον φορέα, το οποίο θα ασχοληθεί μόνο με το μουσείο. Γιατί αλλιώς με το σύλλογο δεν θα μπορέσει να κάνει τίποτε. Τότε υπήρχαν κάποιες ψιλοαντιδράσεις από τους ανθρώπους της εποχής. Ο κ. Τζαούσης έκανε το σωματείο αυτό δίπλα στο Σύλλογο Σερών, με αποτέλεσμα σήμερα να έχουμε ένα μουσείο στο Λίδι στις Σέρρες, αξίας 300 εκατομμυρίων σε δραχμές τότε, και να μπορούν όλοι οι Σαρακατσάνοι από όλη την Ελλάδα να επισκέπτονται αυτό το φανταστικό μουσείο. Κάτι ανάλογο θέλουμε να κάνουμε κι εμείς, να κάνουμε μια επιστημονική ομάδα έρευνας των Σαρακατσάνων, οπότε στα επόμενα χρόνια όλοι να λέμε ότι πετύχαμε κάτι το οποίο μας έλειπε. Δηλαδή την οργανωμένη έρευνα με απτά αποτελέσματα. Μάλιστα. Το ευχόμαστε λοιπόν έτσι να προχωρήσει αυτό το σχέδιό σας και κάποια στιγμή να μας δώσετε και αυτή την τράπεζα πληροφοριών και γνώσης για τον πληθυσμό αυτών των Σαρακατσαναίων. Να σας ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο θερμά για την συμμετοχή σας στην εκπομπή, για αυτά που μας περιγράψατε σχετικά με τον πληθυσμό των Σαρακατσάνων και να έχετε καλή επιτυχία στα υπόλοιπα σχέδιά σας. Κύριε Κουτζαμπάρη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ εσάς, στο κανάλι σας. Εύχομαι καλή επιτυχία στις εκπομπές σας και επίσης θα ήθελα να ευχηθώ καλή επιτυχία στις διαδρομές στην παράδοση, το φίλο μου τον Νίου και του Τσιπούκα, την καινούργια εκπομπή που έχει σχέση με το λαϊκό πολιτισμό. Εμείς στηρίζουμε τα τοπικά κανάλια, στηρίζουμε τον λαϊκό πολιτισμό και θέλουμε να ενώσουμε τη φωνή μας με όλους εσάς, ώστε να μπορέσουμε να πετύχουμε αυτό που θέλουμε. Δηλαδή, ο λαϊκός πολιτισμός να περάσει σε ένα άλλο επίπεδο, να μπει στην ελληνική κοινωνία, να επικοινωνούμε με την ελληνική κοινωνία για να μπορέσουμε να έχουμε και τα αποτελέσματα που θέλουμε. Ευχαριστούμε πολύ λοιπόν τον κύριο Γιώργο Μουτσιάνα, τον πρόεδρο του Κέντρου Σαρακατσάνικων Μελετών, για την συμμετοχή και τις ωραίες περιγραφές του. Να ευχαριστήσουμε και εσάς, αγαπητές τηλεθεάτριες, αγαπητοί τηλεθεατές που μας παρακολουθήσατε. Η εκπομπή θα αναμεταδοθεί το βράδυ του Σαββάτου στις 9 και μέχρι την επόμενη εκπομπή να είστε όλοι καλά. Και έπειτα αυτά, καθημερινά και διαχρονικά ζητήματα που απασχολούν τον πολίτη. Και έπειτα αυτά, η εκπομπή της Euro τηλεόρασης με πρόσωπα από την τοπική κοινωνία που αναζητά απαντήσεις σε κέρια ερωτήματα, με αντικειμενικότητα και ειλικρίνεια. Και έπειτα αυτά, με τον Φώτη Κουτσαμπάρη.